Ο Μπέλιτς για το Γουνδουλάκι. Να στην κόντρα ο Πλατανιάς στο ξεκίνημα της επανάληψης. Σκλήριγμα του Σιδηρόπουλου. Πέναλτι από το Βασιλακάκι πάνω στον Μπέλιτς. Στο 46 με το που μπήκαν οι ομάδες στο δεύτερο ημίχρονο αποκτάει πλεονέκτημα ο Πλατανιάς κερδίζοντας πέναλτι. Η ευκαιρία του Πλατανιά για γκολ. 1-0. Τέταρτο γκολ του Γουνδουλάκη στο πρωτάθλημα με το πέναλτι που κέρδισε ο Μπέλιτς. Μπέλιτς όπως πάντα στις τσιμένες φάσεις. Γκολ από τον Τέτε. Πολύ δυνατή κεφαλιά του Γκανέζου στο 65. Δεύτερο γκολ για τον Πλατανιά. Πρώτο γκολ του Τέτε στο πρωτάθλημα. Πανηγυρισμοί εδώ στα περιβόλια Χανίων, καθώς η Ξάνθη αφήνεται στη μοίρα της. Το ξενούμενο στο μάτς. Τέτε. Μπέλιτς. Πάλι ευκαιρία έχει ο Πλατανιάς και δεν μπορεί αρχικά, αλλά με τον Τόρες την κάνει γκολ.